for Gamer GR εδώ πέρα. Είπα να παίξω λίγο Skywars, είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι φυσικά. Επέλεξα το πρώτο games που θα κάνω στο κανάλι μου να είναι το Skywars. Θα μπούμε εδώ. Γιατί να έχει τόσο TNT. Γιατί να με στη φύση. Λοιπόν. Ναι. Άντε τώρα, έχω πολλή ενέργεια μέσα. Δεν βλέπω ψυχή, οπότε κάνω αυτό. Δεν ξέρω αν σας είπα, είμαι στο server DRC. Να ξέρετε. Μπείτε και εσείς, θα σας στείλω το IP κάτω. Εδώ, να ορίστε. Να είδατε και παραπονιόσασταν τόση ώρα. Σιγά μωρέ. Είχα ανεβάσει ένα βίντεο νομίζω πριν λίγο καιρό. Και ήταν μέσα κι άλλο ένα παιδί, αλλά το διέγραψα. Δεν ξέρω όσοι το είδανε. Όσοι πρόλαβαν να το δούνε. Βασικά κανένας δεν πρόλαβε γιατί δεν είμαι και τόσο διάσημος, είπαμε. 2-3 άτομα φίλοι μου πες να το είδανε. Πραγματικά αρχίζω να φοβάμαι γιατί σε ένα προηγούμενο games μου ερχόντουσαν. Γνωρίζω αυτήν εδώ. Ήταν σε ένα προηγούμενο games και με σκότωσε. Όπα. Αυτός είναι καλός ρε. Κανόνισε εσύ εκεί για μένα ρε. Κανόνισε. Αλλά εκείνη εκεί πέρα δεν την άφησα έτσι να της περάσει. Ναι, μη με πείτε γιατί κόβω. Έκανα βλακεία. Γιατί το έκανα αυτό με το τσεκούρι. Συγγνώμη γιατί το έκανα αυτό. Δεν ξέρω, μου ήρθε έτσι στο άκυρο. Λέω, ας το κάνω με το τσεκούρι μωρέ. Τι με κοιτάς. Ξέρω, ο ρωτάς. Σου έρχομαι, κανόνισα μου πας καμιά τσατιά. Τι έγινε. Ποιος έκανε άλλο χοχμπαρ. Όπ, για λοχοχμπαρίτησα. Έρχεται σε εμάς. Τι πας να κάνεις μωρέ. Νομίζεις ότι εγώ θα σε πιστέψω. Κανόνισε να κάνω κανένα λαχόχμπαρ το νησί μου. Δεν κατάλαβα τι είσαι εσύ τώρα, μάγκα. Μάγκα! Όχι, είσαι μάγκα! Λοιπόν, αυτό ήταν ένα λίγο fail βίντεο. Μπορώ να πω. Εντάξει, θα μπορούσα να την είχα νικήσει. Αλλά, μισό λεπτό, τι είχε. Είχε iron πράγματα ρε φίλε. Πώς να την νικήσω. Ξέρει να παίζει Minecraft αυτή. Σε παραδέχομαι, πελίτσα. Σε παραδέχομαι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like, subscribe για να ανεβούν κι άλλα βίντεο. Πιο πολλά. Έτσι είναι, είμαι κάτι σαν αμάξι. Με τα subscribe είναι βενζίνη για μένα. Κοίτα εδώ δεν πάτε και εσύ. Τέλος πάντων. Γεια σας. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Φιέσει μου χαλάς. Θα βγάλω και μια shelf εδώ. Έτσι. Το βίντεο για σήμερα. Έχουμε εδώ έναν λαχοκουμπαρίτη. Και με διαβαστερό παιδί. Με μεγάλα γυαλιά. Γεια σας.